Απόψε είχαμε πλημμύρα απογράμματους. Ακούστε εσείς, εσείς που κοιμηθήκατε και απόψε στα ζεστά, σβήνοντας με μια κίνηση το φως, σαν τους θεούς που παίζουν τη δημιουργία. Γεννηθεί το φως και εγένετο. Ακούστε με, τούτη την άναρθρη νύχτα που σωπαίνουν οι λύκοι, γιατί ουρλιάζουν οι άνθρωποι. Ακούστε με, εσείς που κοιμάστε αγκαλιά με τα όνειρα, εσείς που σας φυλά στο στόμα η ζωή, που σας χαϊδεύει με το μετάξι της, εσείς, ακούστε με. Λίγες μόνο ώρες απ' τη στεριά και χίλια χρόνια μακριά απ' την οικουμένη παλεύει ένα ολομόναχο νησί, πέτρινος αφαλός στο χάος της θάλασσας, στο ασίγαστο Αιγαίο που σηκώθηκε ορθό και χύθηκε πάνω στα γκρεμνά του. Απόψε έφτασε εκεί ο κατακλυσμός, ξεκολλημένος από τις σελίδες της μυθολογίας, και έσπασε τους μήλους του νησιού και χόρεψε στην πέτρινη ράχη του τον πυρίχιο της λύσας. Απόψε βρέχει μαχαίρια η βροχή και σκίζουν τις κοιλιές των τσαντιριών τους. Ο βοριάς δείχνει ολόησα το νησί, κραυγεί στα πέρατα και τα κύματα αδειάζουν τις άγριες δεξαμενές τους ίσα πάνω του και σκάβουν την πλαγιά και ο κόσμος εγέμισε ρητίδες. Α, τι κυλούν τις νύχτες οι κατεβασιές, τι παίρνουν και τι φέρνουν και τι κυνηγούν, τι μπόγους, τις οδιές και τι υπάρχοντα, τι αίματα, τι δέματα και τι φυλαχτά. Το γράμμα της μανούλας που βράχηκε και δεν θα διαβάζεται πια, κι ήταν τόσο λίγη η ορθογραφία της. Και όλα αυτά γιατί, μα γιατί? Γιατί η ματιά τους είναι απλή και φεγγερή, γιατί ζεσταίνει τις πληγές του κόσμου, γιατί η μιλιά τους είναι γλυκιά και ταπεινή σαν την επί του όρους ομιλία. Απόψε πάλι δεν θα κοιμηθώ, απόψε πάλι θα βραχώ με τους βρεγμένους και θα βογγίξω με τους άρρωστους, γιατί η ψυχή μου έμεινε εκεί, γιατί ο Γολγοθάς που με κάρφωσε μου δώσε το σταυρό του μαζί μου. Η ψυχή μου έμεινε εξορία. Μενέλαος Λουντέμις.